και φτάσαμε στο μεγάλο τελικό. 36-34 είναι το σκορ και όπως βλέπετε... Εντάξει ρε, δώστε. Και όπως βλέπετε, ακριβώς από πίσω μου με έναν μαγικό, θα έλεγε κανείς, τρόπο, γιατί η παραγωγή μας είναι μεγάλη, εμφανίστηκε ο τροχός της τύχης. Τι έχει να γίνει εδώ? Θα σας κάνω εναλλάξ 4 ερωτήσεις, οι οποίες έχουν να κάνουν με ένα ποσό ή ποσοστό παντός είδους. Θα ξεκινήσω από την ομάδα που είναι πιο ψηλά στο σκορ, από την ομάδα του Σωτήρη. Είμαστε έτοιμοι να πάρουμε αυτή τη νίκη. Θα σας κάνω την ερώτηση και θα πρέπει να μου πείτε τον αριθμό που ψάχνουμε ή να τον πλησιάσετε όσο το δυνατόν περισσότερο. Μάλιστα. Θα μιλήσετε με το κοινό, θα μιλήσετε μεταξύ σας, συμμετέχει και ο κόσμος εδώ, να βοηθήσετε τους παίκτες μας να βρουν τον αριθμό. Τι δίνει ο αρχηγός? Όλοι μαζί τη δίνετε, δεν έχει σημασία, εσείς σκέφτεστε. Ο αρχηγός, μάλιστα. Ωραία. Μόλις μου δώσεις εσύ την απάντηση, θα πάω στην ομάδα του Σάβα και θα ρωτήσω αν πιστεύουν ότι ο σωστός αριθμός είναι μικρότερος ή μεγαλύτερος από τον αριθμό που έδωσαν τα παιδιά. Ο αρχηγός της ομάδας που θα επικρατήσει θα έρθει εδώ και θα γυρίσει τον τροχό. Ο τροχός, όπως βλέπετε, έχει 16 νούμερα, από το 1 στο 15 και τον αριθμό 50. Λοιπόν, αυτοί οι αριθμοί, όποιον πετύχετε, θα γίνει βαθμός. Και οι βαθμοί αυτοί θα προσθεθούν στο συνολικό σας σκορ. Καταλάβαμε? Ναι. Μάλιστα. Έτοιμοι? Μάλιστα. Παρακαλώ. Ξεκινάμε την ερώτηση. Μιλάω σε εσάς. Μάλιστα. Λοιπόν, την ερώτηση την κάνω στην ομάδα του Σωτήρη, αλλά όπως καταλαβαίνετε και οι δύο συσκέπτεστε, γιατί θα ρωτήσω και εσάς μετά. Λοιπόν, πόσα μετάλλια, χρυσά, ασημένια ή χάλκινα, έχει κερδίσει η Ελλάδα στην ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων? Σε όλη την ιστορία. Και χάλκινο όλα μαζί. Από το 1896, παρακαλώ. Χρυσό, ασημένιο και χάλκινο. Όλα. Είναι σίγουρα πάνω από 100. Πάνω από 100, ρε. Όλα τα μετάλλια από το 1956. Πήραμε στην Ατλάντα, δεν πήραμε 5-6. Κάσε να δούμε τι θα πούνε. Δεν κουκλάρουμε. Κάτω από κάτω. Δεν ήταν πολλά, όχι 30, παιδιά. Τι? Και πρέπει να είναι και πιο λίγο. Για πάμε λοιπόν αρκετά, διότι ο χρόνος δεν είναι αιώνιος. Σωτήρη, ακούω έναν αριθμό. 30 μετάλλια. Πολύ ωραία, 30 μετάλλια. Σάβα, μεγαλύτερος ή μικρότερος? Εμείς αποφασίσαμε παραπάνω από 30. Παραπάνω, πολύ ωραία. Τα μετάλλια που έχει κερδίσει η Ελλάδα στην ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων είναι... Θα είναι κάτω από 30 τώρα και θα δείτε. 115! Γιατί είμαστε χώρα μεταλλίων, μεγαστία. Είπα 100. Χρυσά μετάλλια. Να διευκρινίσω ότι Χάλκινα είναι μετάλλια. 30 χρυσά, μετάλλια. 44 ασημένια και 41 χάλκινα. Και αρχαία Μας Ελλάδα μέσα, περάσατε, έτσι. κύριε Έλληνες. Έλα, Σάβα μου, αγόρι μου. Μόνο ο Σάββας θα γυρνάει. Και εμείς θα γυρίσουμε. Λοιπόν, Ο παιδιά, αρχηγός θα γυρνάει. Σάβα, μη σ' αγχώσουμε, φέρω ό,τι να είναι, εκτός από τον Άσο. Σάββα, μετάλλιο Ό,τι θα αγόρι πάρεις. μου ξέρεις εσύ. Φύγαμε. Έλα, Σάββα. 2 ώρες μετά. δεν βλέπω. Δεν θέλω να δω. Γιατί το 2 μ' αγαπάει το 2 και δεν θέλω το 2. Εντάξει. Περάσαμε τον Άσο, Σάββα. 3. Αμάν, 15 βαθμοί! Μπράβο, Σάβα! Μπράβο! 49-36 το σκορ πια. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Σάβα Παρακαλώ. και ομάδα. Ναι. Ποιο ποσοστό Ελλήνων πιστεύει στην ύπαρξη εξωγήινων? Ελάτε, φέρε. Ένας είναι ο τέτοιος. Ποσοστό της 100 ψάχνουμε. Ο Λιακόπουλος, Ποσοστό της 100 ψάχνουμε. Να πούμε και Νομίζω η μισή. Όχι, Δεν με τίποτα. ξέρω. Με τίποτα. Εγώ λέω να πούμε κάτω από... Κοίταξε, 15. οι πιο πολλοί άνθρωποι πιστεύουν στο Θεό. Είναι 96. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, να σου πω, τι πιστεύω. Θέλω να τους πούμε ένα νούμερο, ακριβώς. Ξέρω τα παιδιά, οι μισοί Έλληνες τους εξωγήινους. 15. Για να τους μπερδέψει. Σάβα, είμαστε έτοιμοι? Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, παιδιά. Είμαστε έτοιμοι, παρακαλώ, παιδιά. Εμείς θα πούμε, γιατί ακούσαμε τα πάντα από την Κερκίδα. Μάλιστα. Ακούσαμε και 100%. Εμείς θα πούμε 22%. Σωτήρη, Τώρα να τα αλλάξει, μην τα αλλάξει. κάτω. Σωτήρη, πάνω ή κάτω? Εμείς θα πούμε κάτω. Το ποσοστό των Ελλήνων που πιστεύει στην ύπαρξη εξωγήινων είναι... Όχι.
Τώρα να γυρίσει η ελευθερία. 33. Μπράβο, ρε. Έλα, Σάβα. Μ' άρεσε το 33. Δεν να πάρω. Δεν παίρνει την ευθύνη. Όχι, πάλι ο Σάββας. Πάμε, μπορεί να πάρω. Αλλά Πρόσεξε, πριν το 50 ήταν πάλι κάτω. Πάλι στην ίδια θέση ήταν το 50, να θυμάσαι. Πάμε. Μη χαλάσει τον τροχό, πρόσεχε. πάλι το ίδιο πράγμα έκανες. Ναι, δεν κοιτάω, δεν κοιτάω. Άμα πάρει το 50 θα σκοτωθώ. Όχο. Αχ, Ένα. Μην κοιτάς. Περνάει το ένα. πλάκα μου. Δεν πήρα. 4, ήσασταν πολύ πρώτα στο 50. Και δεν το πήραμε το ευρωπαϊκό. 53-36 βαθμολογία, παρακαλώ. Δεν πειράζει. Μπράβο. Προχωράμε στην τρίτη ερώτηση. Ποιο ποσοστό Ελλήνων δεν διαβάζει καθόλου βιβλία, είτε γιατί δεν έχει χρόνο, είτε γιατί βαριέται, είτε γιατί έχει καλύτερα πράγματα να κάνει? Είναι πολύ μεγάλο. Να μην πούμε ότι είναι κανένα 80. 80, λέει, αυτή δεν διαβάζει κανείς. Είναι άχρηστη, το παλεύουμε. Εγώ λέω 40. Πείτε ρε παιδιά, 70. Και εγώ εκεί 40 παιδιά στους 50, όχι ένα στους δύο. Λοιπόν, παιδιά, μην το παιδιά. Μην λέμε δυνατά. Δεν τα λέμε δυνατά. Σωτήρη, έτοιμη? Ναι, ας συναντήσουμε ένα διάστημα. Πάμε, Σωτήρη μου, πες μου, αγόρι μου, ένα ποσοστό. Αμόλατο. 51. Πολύ ωραία, 51. Τα πήρε στο κρανιό. Παραπάνω ή παρακάτω? Εμείς λέμε Κάτω. πιο κάτω. Πιο κάτω Γιατί έχουμε το 51. εμπιστοσύνη στην Ελλάδα. Μάλιστα. Οι Έλληνες διαβάζουν. Το ποσοστό των Ελλήνων που δεν διαβάζει καθόλου βιβλία για οποιονδήποτε λόγο είναι 45%. Θα φάμε Έλα, μήλο, Σάβα. θα τρώμε μέχρι να πεθάνουμε. Πήγαινε. Εσύ. Και καλή τύχη. Παρακαλώ την αγαπητή ομάδα να με προσέξει με τι χάρη θα Έλα, γυρίσω τον Σάβα, τροχό. το Παρακαλώ. έχεις. Κοίτα με λίγο. Το διαλύσαμε, τελείως. Εδώ, εσύ, εδώ. Μην κοιτάς. Εγώ δεν κοιτάω. Μην κοιτάς. Παιδιά, δεν κοιτάω καθόλου. Θα μου... Καλά πάει. Καλά πάει. Θέλω κραυγές. Καλά, 12. 12 βαθμοί ακόμα. Μια χαρά. Δωδεκάρι, όπως στη Eurovision. 65, Έλα, γυρίζει. 36. Και Με πάμε πενη- στην τελευταία Με ερώτηση. 50 μας τρώτε. Με 50. Μόνο με 50. Προσέξτε. Δεν έχει εκεί νούμερο που σας σκεφτούμε Προσέξτε. αλλιώς. Στη θέση του 2, σε αυτή την τελευταία ερώτηση, θα βάλω ένα ωραιότατο 100. Που σημαίνει ότι, όπως είναι το σκορ τώρα, οι μοναδικές περιπτώσεις για να νικήσει η ομάδα του Σωτήρη είναι να κερδίσει την ερώτηση φυσικά και να πετύχει ή το 50 ή το 100. Μας αρέσουν τα δύσκολα. Ρωτάω εσάς. Πάμε λοιπόν. Σεξουαλικό είναι, έτσι πες. Ποιο ποσοστό των Ελλήνων ανδρών βλέπει ταινίες ερωτικού περιεχομένου Μας βάζετε εύκολα τώρα. περισσότερες από 10 φορές το μήνα? Θα σου πω εγώ αμέσως. Έχουμε το πάμε. ζωντανό παράδειγμα. Για πάμε. Για είναι πάνω από 10 φορές το μήνα, εγώ λέω να μιλήσει η ελευθερία. Η ελευθερία θα ξέρει. Ψάχνουμε πάμε, ποσοστό εμείς. της 100. Παιδιά, έρχονται. Ωραία, ρε, περίμενε. Απλά πρόσεξε, είναι στρατηγικό. Πρέπει να πεις κάτι που θα τους μπερδεύει. 77. Εγώ λέω να πούμε 75. 75. Από αυτή ήταν αυτή το λέει. Ή να πεις συμβολικά 69. Ωραία. Εντάξει. Ναι, μοιράζεται. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι εμείς. Έτοιμοι είναι λοιπόν. Πάμε. Άκουσα κάτι 90%. Καλή, τι γίνεται εδώ μέσα? Λοιπόν, με την ομάδα μου συσκεφθήκαμε Μάλιστα. και ενώ σκεφτόμασταν στην αρχή και μαζί με την ελευθερία Η οποία να το πούμε βρήκε, γιατί ξέρει, έχει. γύρω στο 90 με 99%, κάνουν αποφασίσαμε. τίποτα άλλο όλη τη μέρα οι Μισό άντρες. λεπτό. Καλά, αφήστε, δεν ξέρετε, μαλλιά μου τεχνικό σκηνό. Λοιπόν, Μάλιστα. αποφασίσαμε Άλλωστε οι σχέσεις περνάνε κρίση. Συμβο- Μάλιστα. Συνέχισε. συμβολικά να πούμε 69%. Συμβολικά. Συμβολικά πάντα. Πάντα. Σωτήρη, Κάτω. κάτω από 69.
Το ποσοστό των Ελλήνων ανδρών που βλέπει ταινίες ερωτικού περιεχομένου 10 φορές το μήνα είναι 39%! Αποδεικνύεται ότι οι Έλληνες δεν είναι τόσο μοναχικοί τύποι όσο νομίζατε. Όχι, αποδεικνύεται ότι είναι ψεύτικο. Γνωρίζουν και κανέναν άνθρωπο. Όχι, αποδεικνύεται ότι είναι ψεύτικο. Πάμε, Σωτήρη. Περίμενε. Μπορείτε να νικήσετε μόνο με το 50 και με το 100. Το ξέρουμε. Ναι. Συγκεντρώσου και πάμε. Συγκεντρώνομαι, ζητώ τη βοήθεια της ομάδας. Άμα το φέρει, θα ξαπλώσει. 50. Θα φάμε μήλα ή θα φάμε μπανάνα? Θα φάτε κάτι, δεν ξέρω τι. Φαντάζεσαι να γίνει κάτι. Παιδιά, 100 βάζω. Είμαστε πρώτοι! Είμαστε πρώτοι! Είμαστε πρώτοι! Number one! Ήσασταν τόσο κοντά στην ανατροπή. Τόσο κοντά. Τελικός σκορ 65-37. Κερδισμένη ομάδα του Σάβα Πούπουρα, οι γαλάζιοι. Μπράβο σας!